Διαγωνισμός Mr. Handsome, που σημαίνει ότι ψάχνουμε να βρούμε το πιο ωραίο γοητευτικό νεαρό για το 2010. Καλά, μην περιμένετε μέσα σε αυτούς να δείτε τον Brad Pitt, βολευόμαστε όμως με αυτούς που έχουμε. Πολύ τυχερός που θα διαγωνιστώ σε αυτό το διαγωνισμό, γιατί είναι έτσι ένα βήμα για το επάγγελμά. Mr. Handsome, και μετά έρχεται η διάκριση από τον Αρμάνι. Είναι ένας πανελλήνιος διαγωνισμός. Θα βγουν κάποια παιδιά που θα πάνε να εκπροσωπήσουν την Ελλάδα στην Παναμά. Έτσι λοιπόν βρήκαμε 6 αγόρια στα τα κρύα τα νερά που άφησαν τις δουλειές τους για να γίνουν μοντέλα. Ένας επαγγελματίας είμαι, εγώ είμαι Batman. Ελόγους που στο δελτίο συμμετοχής τόνισαν πως πάνε στη διαγωνισμό ομορφιάς και όχι εκδρομή στον Παναμά για να δουν τη διόρυγα. Πάνε έτσι. Μεγάλο λάθος. Μην κάνεις ποτέ ό,τι σου λένε οι φίλοι σου. Δεν θέλουν πάντα το καλό σου. Πώς την πήρες την απόφαση? Πώς την πήρα? Βασικά με προέδρεψα κάποιοι φίλοι μου. Αφού παιδί μου έχεις τα προσόντα. Όχι, δεν χρειάζονται. Αυτό είναι σε αυτό σου, τίποτα άλλο. Γιατί όπως είναι γνωστό, στους διαγωνισμούς ομορφιάς διακρίνει το χαρακτήρας. Ένα καλό γραμμωμένο σώμα, μια ωραία εμφάνιση. Πρέπει να είστε φέτες. Ανάλογα, χρειάζεται να συμμετέχει. Για να σε βάλουμε μετά σε σαλάτα. Στο